έρχονται πάλι. Καλώς θα μου. Γιαγιάκα, ήρθαμε πάλι. Περιμέναμε πώς και πώς. Πόση χαρά μου δίνετε. Γιαγιά, ήρθαμε να σου πούμε και κάτι και να μας δώσεις μια συμβουλή. Συνέβη κάτι? Στεναχωρηθήκατε? Ναι, γιαγιά, σήμερα στο σχολείο. Τι έγινε? Καθίστε πρώτα και να μου τα πείτε όλα. Να, σήμερα ένα παιδί που έχουμε στην τάξη έκλαιγε πολύ. Γιατί? Διότι κάποια παιδιά του είπαν ότι είναι ασχημομούρης, καθώς έχει κάποια σπυράκια στο πρόσωπο, ενώ του είπαν ακόμη ότι είναι χόντρος και κουτός και είπαν ότι δεν θα τον ξαναβάλουν στην παρέα τους. Έγινε έτσι ξαφνικά αυτό ή μάλωσαν για κάτι? Όχι, δεν μάλωσαν, γιατί αυτό το παιδί έχει πολύ καλοσύνη. Όμως επειδή όντως είναι λίγο άσχημος και λίγο γεματούλης, κάποιοι που κάνουν τους έξυπνους ασχολούνται μαζί του και τον κάνουν να κλαίει. Γιαγιά, ο δάσκαλος μας είπε ότι αυτό είναι bullying και είναι πολύ άσχημο. Δεν κάνει να κρίνουμε τον άλλον από την εμφάνισή του, αλλά πρέπει να το δεχόμαστε με αγάπη, γιατί η αγάπη είναι που μας κάνει ανθρώπους αληθινούς στην καρδιά. Έχει δίκιο ο δάσκαλος και μπράβο του. Εσείς δεν συμμετείχατε στην κακή αυτή συμπεριφορά? Όχι, γιαγιά, το αντίθετο. Εμείς πήγαμε και του είπαμε να μην κλαίει, ότι θα κάνουμε εμείς παρέα μαζί του και θα το προστατέψουμε. Και εννοείται ότι τα είπαμε και στο δάσκαλο μαζί με το παιδί αυτό. Πώς αισθανθήκατε? Μήπως κάποιος σας πρόσβαλε? Ναι, ένα από τα παιδιά που κοροϊδεύε το φίλο μας είπε καρφιά. Και εσείς τι του είπατε? Ότι καρφί είναι αυτός που καταγγέλει κάποιον που κάνει κάτι καλό γιατί το ζηλεύει. Το να θέλεις να προστατεύσεις το συμμαθητή σου δεν είναι κάρφωμα. Αντίθετα είναι αγάπη, και ότι αυτός που μας κατηγόρησε έπρεπε να έχει αγάπη εναντί του παιδιού που κοροϊδεύει. Και αφού δεν έχει, ο κανόνας του σχολείου πρέπει να τηρηθεί. Ότι ενημερώνουμε το δάσκαλο για όποια κακή συμπεριφορά σε βάρος συμμαθητή ή συμμαθητριά μας. Μπράβο παιδιά, πολύ καλά κάνατε. Θα σας πω λοιπόν κι εγώ μια ιστορία. Θέλετε? Ναι. Πριν από 800 χρόνια περίπου ζούσε σε μια πόλη της Ασίας ένας άνθρωπος που τον λέγανε Ρέπροβο, που σημαίνει ασχημομούρης. Ήταν γεγαντός όμως, αλλά όντως άσχημος, και οι άνθρωποι γελούσαν μαζί του. Ο άνθρωπος αυτός όμως είχε καλή καρδιά και ο Θεός τον ευλόγησε ώστε να τον γνωρίσει. Είπαμε ότι είχε πολύ μεγάλη σωματική δύναμη. Θέλησε να πάει να βρει έναν βασιλιά για να τον υπηρετεί. Στο δρόμο του όμως συνάντησε έναν γέροντα ασκητή που του είπε ότι γνωρίζει το μεγαλύτερο βασιλιά όλων, και ο ασκητής αυτός του μίλησε για το Χριστό. Του είπε επίσης να νηστεύει και να προσεύχεται. Αλλά η νηστεία ήταν αδύνατη για ένα γιγαντόσωμο άνθρωπο όπως ήταν ο Άγιος, και την προσευχή δεν ήξερε πώς να την κάνει. Τότε ο γέροντας του έδειξε ένα ποτάμι που ήταν εκεί κοντά, που δεν είχε γεφύρι, και του είπε ότι μπορεί να μεταφέρει όσους ανθρώπους ήθελαν να περάσουν απέναντι στους ώμους του δωρεάν. Ένα βράδυ με κακοκαιρία, μέσα από το καλύβι του, ο Άγιος άκουσε κλάματα μικρού παιδιού. Βγήκε έξω και είδε ένα παιδί να στέκεται στην απέναντι όχθη και να θέλει να περάσει το ποτάμι. Ο Άγιος έκανε το σταυρό του, πήρε ένα ξύλο στα χέρια του, πέρασε απέναντι και πήρε το μικρό παιδί στους ώμους. Σαν μπήκε μέσα στο ποτάμι ξανά και άρχισε να περπατάει, του φαινόταν ότι όλο και πιο πολύ βάραινε το παιδί στους ώμους. Με δυσκολία στηριζόταν στο ξύλο του. Επιτέλους, μετά από πολύ κόπο, έφτασαν απέναντι. Και τότε ο Άγιος λέει στο παιδί ότι και όλον τον κόσμο να σήκωνε, πιο ελαφρύς θα του φαινόταν. Τότε
το παιδί του αποκαλύπτει ότι σήκωσε στους ώμους του εκείνον που έπλασε όλο τον κόσμο και ύστερα εξαφανίστηκε. Επειδή λοιπόν μετέφερε το Χριστό στους ώμους του, πήρε το όνομα Χριστοφόρος και είναι προστάτης όλων των μεταφορών, δηλαδή αεροπλάνων, αυτοκινήτων, των ταξιδιωτών. Ύστερα από μερικά χρόνια κατέκτησαν την περιοχή οι Ρωμαϊκές Λεγεώνες και ο αυτοκράτορας Δέκιος έβγαλε διάταγμα κατά των χριστιανών. Ο Άγιος ήθελε τόσο πολύ να υπερασπιστεί τους χριστιανούς, αλλά δεν μιλούσε καλά. Τότε άγγελος Κυρίου ήρθε και του έλυσε τη γλώσσα και έτσι μπόρεσε να μιλήσει σαν ρήτορας. Όταν το έμαθε ο Δέκιος, διέταξε να τον συλλάβουν. Μέσα στα ανάκτορα ο Δέκιος προσπάθησε να πείσει τον Άγιο να αρνηθεί την πίστη του, γιατί λυπόταν να σκοτώσει κάποιον τόσο δυνατό που θα μπορούσε να τον έχει στο στρατό του. Ο Άγιος με πίστη και ανδρεία αρνήθηκε να προσκυνήσει τα είδωλα. Τότε ακολούθησαν μια σειρά από φρικτά βασανιστήρια. Ο Δέκιος διέταξε να τον κρεμάσουν από τα μαλλιά του και να δέσουν μια βαριά πέτρα στα πόδια του για να τον κάνουν να υποφέρει και να πεθάνει. Ο Άγιος δεν έπαθε τίποτα και ο αυτοκράτορας γύρισε και με λύσα τον έβριζε και τον διέταξε να θυσιάσει στους θεούς. Ο Άγιος όμως έκανε τους στρατιώτες με την υπομονή του να πιστέψουν και να πούνε ότι πιστεύουν στο Χριστό. Ο Δέκιος θύμωσε ακόμα περισσότερο και φυλάκισε τον Άγιο και ύστερα από μερικές ημέρες τον οδήγησε και πάλι στο δικαστήριο. Διέταξε να τον βάλουν να καθίσει σε ένα χάλκινο κάθισμα κάτω από το οποίο έβαλαν φωτιά. Οι φλόγες κυκλώσανε τον Άγιο και ανέβαιναν ψηλά. Ο Άγιος αισθανόταν σαν να ήταν σε τόπο δροσερό και ευχάριστο. Ύστερα από αρκετή ώρα έσβησε η φωτιά και ο Άγιος βγήκε τελείως υγιής. Βλέποντας αυτό το θαύμα, όσοι ήταν μπροστά πιστέψανε στο Χριστό. Ήταν περίπου 1000 άνθρωποι. Έτσι, ο Άγιος ελεύθερος πλέον έμεινε στην αγορά και άρχισε να μιλάει στο λαό σε εκείνους που είχαν πιστέψει. Τότε ο Δέκιος, βλέποντας τον κόσμο να πιστεύει, έξαλλος διέταξε να αποκεφαλίσουν τον Άγιο. Πριν αποκεφαλιστεί ο Άγιος, προσευχήθηκε και ζήτησε όσοι επικαλούνται το όνομά του και χρειάζονται βοήθεια να τους δίνεται. Ήταν 9 Μαΐου του 251 μετά Χριστόν. Μετά την αποκεφάλιση, ο επίσκοπος Πέτρος πήρε τα Άγια Λείψανά του και τα μετέφερε στην πόλη. Η Εκκλησία τιμά τη μνήμη του αυτή τη μέρα. Τελικά, όμορφοι και άσχημοι, αν πιστεύουμε στο Χριστό, γινόμαστε Άγιοι Γιαγιά. Ακριβώς, η ομορφιά ξεκινά από την καλοσύνη στην καρδιά. Ο Άγιος κουβαλούσε δωρεάν όλους τους ανθρώπους στο ποτάμι, γνώρισε το Χριστό και έγινε ο πιο χαρούμενος άνθρωπος του κόσμου. Να την πούμε αυτή την ιστορία στους συμμαθητές μας που στεναχώρησαν το φίλο μας. Εννοείται, να τους βοηθήσετε να καταλάβουν ότι η αγάπη ομορφαίνει τη ζωή και όχι η δύναμη ή το να κάνουμε τους έξυπνους. Γιαγιά, σε ευχαριστούμε. Μας έδειξες και πάλι κάτι που αλλάζει τη ζωή μας. Μακάρι να το καταλάβαιναν αυτό οι φίλοι σας και να γίνουν οι σχέσεις πιο όμορφες. Παιδάκια, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας εδώ και να δείτε περισσότερα βίντεο εδώ.